Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκινγκ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μια νέα τεχνική, η οποία λέγεται τεχνική σίγασης. Στα αγγλικά λέγεται mute αυτό. Είναι τεχνική κατά την οποία όταν παίζουμε μια μελωδία, χτυπάμε μεν την πένα, αλλά κάνουμε σίγαση των χορδών, ακουμπώντας την παλάμη μας επάνω στις χορδές. Εξαρτάται τώρα, θα μου πεις ποιο μέρος της παλάμης. Εξαρτάται το ποια χορδή θα παίξω. Όταν παίζουμε στις χορδές την πρώτη και τη δεύτερη, χρησιμοποιούμε το κάτω μέρος της παλάμης μας, γιατί είναι το φυσιολογικό. Άρα ακουμπάμε την παλάμη μας επάνω στις χορδές για να τις κάνουμε mute, να τις κάνουμε σίγαση και παίζουμε κανονικά τη μελωδία μας. Όταν πάμε όμως προς τα επάνω, δεν θα βάζουμε το κάτω μέρος της παλάμης, θα βάζουμε το πάνω μέρος της παλάμης. Όπως βλέπετε στη φωτογραφία, είναι το μικρό κόκκινο σημαντάκι και ακουμπάμε αυτό το μέρος του χεριού επάνω για να κάνουμε σίγαση αυτά. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα πώς θα ακούγεται μια μελωδία όταν παίζουμε χωρίς να ακουμπάμε και πώς θα διαμορφωθεί όταν ακουμπάμε και να κάνουμε mute, να κάνουμε σίγαση. Για να δούμε. Αυτό, ντο, ρε, μι, φα, σολ, φα, μι, ρε, ντο. Τώρα, όταν θα κάνουμε σίγαση, θα κουμπίσουμε το χέρι επάνω και θα παίξουμε το ίδιο πράγμα και θα ακούγεται αυτό. Βλέπετε πόσο πολύ αλλάζει ο χαρακτηριστικός ήχος αυτός, το καταλαβαίνεις αμέσως ότι είναι τεχνική mute. Μπορεί να ακούγεται κάπως στεγνό και άχαρο τώρα που παίζουμε με το όργανο ακουστικά, αλλά όταν έχεις φτιάξει έναν ωραίο ήχο στο ρεύμα που λέμε, σε κάποια κονσόλα, σε κάποια ηχεία, με το βάθος σου ακούγεται καταπληκτικό, είναι πάρα πολύ ωραίο, ειδικά για να κάνουμε κάποιες προεισαγωγές, να μπαίνουμε πολύ σιγά εμείς μαζί με την ορχήστρα και την ώρα που δίνουμε τη δεύτερη εισαγωγή, είτε το έντονο μέρος της, να γίνεται ένα κρεσέντο εκεί. Και όταν πηγαίνουμε στις επάνω χορδές, είπαμε θα κάνουμε με αυτό το μέρος, θα κουμπάμε και είναι αυτό. Ακούστε πως ακούγεται σκέτο. Και όταν κουμπάμε είναι αυτό. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, μπορούμε να παίξουμε όποια εισαγωγή θέλουμε. Να ακούσετε μια εισαγωγή πως ακούγεται. Αυτό ακούγεται πάρα πολύ ωραίο και είναι ωραίο να το χρησιμοποιείτε σε κάποιες προεισαγωγές. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Περιμένω και τα σχόλιά σας από κάτω. Πάντα τα σχόλιά σας με χαροποιούν, γιατί σημαίνει ότι ανοίγει μια κουβέντα γύρω από αυτά που λέω και είναι πολύ ενδιαφέρον. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Αν σας αρέσει το κανάλι, εγγραφείτε για να με βοηθήσετε και εμένα. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.